Το μυστήριο νησί. Ο Νίκος και ο Μάριος είναι δύο καλοί φίλοι. Σήμερα ταξιδεύουν μαζί στη θάλασσα. Βρίσκονται σε μια μικρή βάρκα. Η βάρκα κινείται ήρεμα πάνω στο νερό. Ξεκινάει το ταξίδι τους από την ακτή. Η θάλασσα είναι ήσυχη και γαλάζια. Ο άνεμος φυσάει απαλά. Τα πανιά της βάρκας γεμίζουν αέρα. Τα κύματα κινούνται αργά. Οι δύο φίλοι κοιτάζουν μπροστά. Ο ήλιος λάμπει δυνατά στον ουρανό. Η μέρα είναι καθαρή και φωτεινή. Στον ορίζοντα δεν φαίνεται στεριά. Μόνο νερό υπάρχει γύρω τους. Ο Νίκος κρατάει έναν χάρτη. Προσπαθεί να βρει τον δρόμο. Ο Μάριος χαμογελάει με ενθουσιασμό. Το ταξίδι τους φαίνεται συναρπαστικό. Η ακτή μικραίνει πίσω τους. Η βάρκα απομακρύνεται όλο και πιο πολύ. Γλάρι πετούν πάνω από τη θάλασσα. Φωνάζουν δυνατά. Η θάλασσα γίνεται πιο βαθιά. Το μπλε χρώμα σκουραίνει. Οι δύο φίλοι μιλούν για τον προορισμό τους. Ονειρεύονται το νησί. Η πυξίδα δείχνει μπροστά. Ο Νίκος την παρατηρεί προσεκτικά. Ξαφνικά βλέπουν περίεργα σύννεφα. Ο ουρανός αλλάζει λίγο. Μια λεπτή ομίχλη εμφανίζεται μπροστά τους. Η θάλασσα γίνεται μυστηριώδης. Ο Μάριος κοιτάζει ανήσυχος, αλλά συνεχίζουν το ταξίδι. Στο μακρινό ορίζοντα φαίνεται κάτι. Ένα σχήμα νησιού εμφανίζεται. Οι δύο φίλοι ενθουσιάζονται πολύ, πλησιάζουν πιο γρήγορα. Τα κύματα δυναμώνουν λίγο, η βάρκα κουνιέται περισσότερο. Ο Νίκος κρατάει γερά το τιμόνι, προσπαθεί να μην χάσει τον έλεγχο. Ο Μάριος τον ενθαρρύνει, του λέει να συνεχίσει. Η βάρκα προχωράει μέσα στα κύματα, δεν σταματούν. Δύο δελφίνια εμφανίζονται δίπλα τους, κολυμπούν γρήγορα. Το νερό λάμπει περίεργα γύρω τους, σαν να έχει φως. Οι φίλοι κοιτάζουν με θαυμασμό, δεν έχουν ξαναδεί κάτι τέτοιο. Το νησί φαίνεται πιο κοντά τώρα, είναι σκοτεινό και μυστηριώδες. Η σιωπή μεγαλώνει γύρω τους, ακούγεται μόνο η θάλασσα. Πλησιάζουν στην ακτή του νησιού, η άμμος αρχίζει να φαίνεται. Η βάρκα αγγίζει την παραλία, οι δύο φίλοι σταματούν. Κατεβαίνουν προσεκτικά από τη βάρκα, πατούν στην άμμο.
κοιτάζουν γύρω τους. Το νησί είναι άγνωστο και ήσυχο. Δέντρα ψηλά βρίσκονται παντού, κουνιούνται στον άνεμο. Ακούγονται περίεργοι ήχοι μέσα στο δάσος. Οι φίλοι προχωρούν αργά. Βλέπουν παλιά ερείπια μπροστά τους, είναι σπασμένα και μυστηριώδη. Στους τοίχους υπάρχουν σύμβολα, δεν τα καταλαβαίνουν. Ο Νίκος και ο Μάριος μιλούν χαμηλά, νιώθουν περιέργεια και φόβο. Αποφασίζουν να εξερευνήσουν περισσότερο. Προχωρούν βαθύτερα στο νησί. Βρίσκουν μια σκοτεινή σπηλιά. Η είσοδος είναι μεγάλη. Μπαίνουν μέσα αργά. Η σπηλιά είναι δροσερή και σκοτεινή. Ξαφνικά βλέπουν ένα φως αντανακλάται στους τοίχους. Στο βάθος υπάρχει κάτι σαν θησαυρός, αλλά δεν είναι χρυσός. Είναι ένας παλιός χάρτης. Ο Νίκος τον παίρνει στα χέρια του. Οι δύο φίλοι καταλαβαίνουν κάτι σημαντικό. Το νησί έχει μυστήριο. Κοιτάζουν ο ένας τον άλλον, δεν λένε πολλά. Το μυστήριο του νησιού δεν έχει λυθεί. Υπάρχουν ακόμα πολλά να μάθουν. Οι δύο φίλοι στέκονται έξω από τη σπηλιά. Ο ήλιος πέφτει σιγά σιγά. Σκέφτονται αν θα φύγουν ή θα μείνουν. Το ταξίδι τους συνεχίζεται.